Γεια, δείξε ρολέρς. Εγώ θα κάτσω κάτω. Κι εγώ. Πάρε πέτρα. Έχω. Α, Μητερή, έλα εδώ. 2 πέτρες. Έχω. Παιδιά, συγγνώμη. Αυτό είναι φασαρικό, αλλά τέλος πάντων. Πάμε. Ούψ. Πάμε αλλού, πάμε αλλού. Πάμε αλλού. I'm the highest now, I'm sorry. Παιδιά, τελικά πάμε σε ένα καλύτερο πόλο. Πάμε καλύτερα πόλο. Όχι, παιδιά, θα το κάνουμε πώς μέχρι να φτάσουμε και ποτέ. Ή τελικά πάμε, γεια σου. Όπα. Τελικά πάμε να το αφήσουμε εκεί. Ποτέ δεν είδατε αυτό το φως. Τώρα θα σας κάνω μια βολτίτσα. Γεια σας. I'm the highest now. I'm sorry. I woke up to give me something. We're going up, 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 say I'm on. Παμ. Βγήκαμε. Το ξέρω. Δεν θα μας ακούτε πολύ. Μη πας, έχεις Βλάκης. Πολύ είναι στο γεια σου. Καλημέρα. Α, ναι. Γιατί Ωραία, εγώ είμαι η Ρούμι. Παιδιά, εμένα με λένε Ρούμι. και εμένα μοίρα. Αλήθεια, μας λένε έτσι. Και δεν λέω τέτοιο όνομα κολλητής μου. Αν μου πείτε πώς λένε μια άλλη κολλητή σου και δεν είναι μία από εμάς, δεν θα σας πω, δεν θα πω το κανονικό της όνομα. Αυτό αλλά είναι το κανονικό μας. Ναι. Αυτό είναι το πόδι μου. Σε κάποια φάση και αυτό είναι τα ρόλεϊ μου. Τα δείξαμε πριν. Όντως. Μικρά. Όμορφο είναι αυτό, αλλά δεν μου έρχεσαι καθόλου. Δεν έρχεσαι καθόλου να ναι. Λέμε να ήταν σε μεγάλο και να είχα αγώγια. Αύριο θα κεράσω σοκολατάκια γιατί χθες αφού ήμουν καταράκτες δεν μπορώ, γιατί γιόρταζε το όνομά μου θα φέρω γλυκά. Ετοιμαστείτε να περάσετε τα ωραία γλυκά. Τι γλυκό σου αρέσει? Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, δεν ξέρω, μου αρέσουν πάρα πολύ οι σοκολάτες όμως. Εντάξει, Σκάσε. Σκάστε. Σκάσε εσύ. Τι του κάνατε, είδες εσύ, δεν πήρε χαμπάρι. Παιδιά, μετακινηθήκαμε. ναι, πάμε βόλτες από πάνω. Όχι, δεν αφήνω. Καλά είσαι. Ναι. Πάμε. Και καλά ήμουν στο γεια σου. Παιδιά, πάμε σε ένα μαγαζί που έχει λαμπούμπου. Τα λαμπούμπου αλλά είναι πάρα πολύ ψηλά. Είναι και ακριβά. Ναι, αλλά όποιοι λένε ότι είναι χάλια και... Α, παιδιά, νομίζω έχει τα χρωματιστά. Τα χρωματιστά μπορεί να σας τα δείξω, τέλεια. Κοιτάξτε. Έχει και σκουέσει λαμπούμπου. Ότι έχει χρωματιστά.
Λοιπόν. Το έχω πει. Παιδιά, έχω χρωματιστά λαμπούμπου. Εντάξει. Αυτό τι φάση. Τι φάση, παιδιά, αυτό. Αλλά να πω την αλήθεια, αυτό είναι πάρα πολύ cute. Δεν θέλω πως το λαμπούμπου θα σου πάρω. Ενώ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Όλα. Ναι, όλα. Πάμε να δούμε και μέσα. Γεια σας. Πάμε να δούμε εδώ και μέσα. Κοιτάξτε. Πάμε, μωρή. I'm the highest. Έχει κλείσει το αγαπημένο μου μαγαζί. Εδώ. Αυτό δουλεύει μια κυρία που ήταν από το Βιδάου. Ναι, η πιο καλύτερη. Ναι, αλλά εμένα μου φώναζε συνέχεια. Και εμένα. Αλλά είναι Και είχε ντυθεί Stitch. Και είχε χάσει τη φωνή του. Ας κάτσουμε εδώ, μωρή. Ναι. παιδιά, Το τραβάω 6 λεπτά αυτό το βίντεο. ναι. Πάμε βόλτα στην πλατεία να μιλάμε. Κάτσε, τι κάνω. Παιδιά, κάνω λίγο πω. Παιδιά, έκανα pause επειδή είχε πάρα πολύ φασαρία. Άμα ήσασταν εδώ πέρα ακριβώς στην Κυπαρισία και άμα μένετε Κυπαρισία και έρχεστε σε αυτήν εδώ την πλατεία, άμα μπαίνετε μέσα τώρα, 550 άτομα φωνάζουν. Πώς το συνάντησε έτσι. Γυναίβη. Όχι. Άμα φύγει Νέβη, άμα είναι να πάω στη μαμά μου να κάτσουμε 50 λεπτά ακόμα. Παιδιά, κάνω pause. Το τσαντάκι δικό μου νομίζω. Λοιπόν, μπαίνουμε μέσα. Ή μπήκαμε. Δικό μου το τσαντάκι. Δικό μου το μπλοκάκι. Παιδιά, το τραβάμε 7 λεπτά και 38 δευτερόλεπτα. Πήγα να πέσει και έκατσα. I'm the highest now, I'm flying. Oh, I wanna be. Πήγαινε, Ετελάντες, θα λάβω πώς είναι το νούμερο. 1, 2, 3, δεν είμαι σίγουρη. Να πω καμία να μιλάω κι εγώ. Όχι, μίλα. Παιδιά, αφού θα κάνουμε part 2, αλλά να είναι αύριο. Προσπαθεί να είναι αύριο το part 2. Θα φοράμε όμορφα ρούχα. Όντως τώρα. Και Όχι. θα φορέσουμε σήμερα όμορφα ρούχα. Παρασκευή. Θα το κάνουμε αύριο το βίντεο. Γεια! Θα κάνουμε και καλό ότι ήταν σήμερα. Είσαι βλάκας. Γεια. Παιδιά, δεν ακούσατε τίποτα. Απλώς πλάκα είπα στην Παρασκευή. Ναι, σήμερα θα κάνουμε ένα Άλλο short. Ένα short. Bye bye.